Εδώ. Πριν φαινόταν λίγο... Άστο, τώρα φαίνεται. Λοιπόν, κάτσε να βγάλω το ρεύμα για να δούμε αυτό το πράγμα. Μην πήγες, άστο. Ακόμα έχει. Ξέρω ότι ακόμα έχει, απλώς θα βγάλω το ρεύμα. Όχι εσύ. Θα φανεί κιόλας ποιες είναι οι τρεις τέτοιες στο βγάλσιμο. Εδώ φαίνεται ότι είναι ανάβουν όλα. Όχι, φαίνεται πάλι διαφορά. Απλώς εντάξει, το έκαμε, δεν μπορεί να το πάρει στο μάτι. Δεν μπορώ να το εστιάσω να το δείξω. Άμα ανάψεις τα φώτα, τι λες θα γίνει. Αυτό που το σβήσιμο του τέτοιου πάντως ήταν σωστό. Εγώ το κρατάω έτσι. Ναι, εδώ κάπως φαίνεται. Να το, άστο. Τώρα το δείχνω καλά, άστο. Άστο, τώρα φαίνεται. Τώρα φαίνεται. Στις υπόλοιπες φαίνεται μέσα τα 3 LED, τα 3 τέτοια, και σε αυτές φαίνονται γεμάτες. Εντάξει. Και Λοιπόν, κάνε και το κλείσιμο του. Λοιπόν, κάτσε να το κλείσουμε. Τώρα ήθελα το σβήσιμο του φωτός. Εντάξει, δεν πειράζει, φάνηκε. Φάνηκε? Λοιπόν, Όχι, δεν φάνηκε. Γιατί δεν το κλείνω? θα το ξανακάνω, ρε, κάτσε. Λοιπόν, καλουδάκι από εδώ. Για να ανάβω τη λάμπα. Μην κουνάζει να εστιάσω. Ωραία. Εδώ. Για να το ξαναβάλουμε λίγο να ανάψω. Βάλτε το με το τέτοιο. Με το σβήσιμο. Να το τώρα φαίνεται. Ωραία. Για να τη σβήσουμε κιόλας. Εδώ κάνει μπάμα από μακριά. Ωραία, τέλος.